μεγάλη ταχύτητα φαίνεται να εξελίσσονται τα πειράματα AI του Αμερικανικού στρατού, τα οποία αποδεικνύονται ιδιαίτερα φιλόδοξα. Όπως δήλωσε ο στρατηγός Glenn Van Herk, η Βόρεια Διοίκηση των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής ολοκλήρωσε πρόσφατα μια σειρά δοκιμών GIDE, έναν συνδυασμό τεχνητής νοημοσύνης, cloud computing και αισθητήρων που θα μπορούσαν να δώσουν στο Πεντάγωνο τη δυνατότητα να προβλέψει γεγονότα ημέρες νωρίτερα. Αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια σημαντική αλλαγή στις στρατιωτικές και κυβερνητικές επιχειρήσεις. Το σύστημα, που βασίζεται στη μηχανική εκμάθηση, παρατηρεί αλλαγές στα ακατέργαστα δεδομένα σε πραγματικό χρόνο που υπονοούν πιθανά προβλήματα. Οι στρατιωτικοί αναλυτές μπορεί να χρειαστούν ώρες ή και μέρες για να ανακαλύψουν αυτές τις πληροφορίες. Η τεχνολογία GIDE θα μπορούσε να στείλει μια ειδοποίηση μέσα σε δευτερόλεπτα, όπως δήλωσε ο Van Herk. Και οι 11 αμερικανικές διοικήσεις, καθώς και το ευρύτερο Υπουργείο Άμυνας, χρησιμοποίησαν ένα μείγμα στρατιωτικών και πολιτικών αισθητήρων για την αντιμετώπιση σεναρίων όπου η αμφισβητούμενη εφοδιαστική μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Η σχετική τεχνολογία δεν ήταν απολύτως καινούρια, είπε ο στρατηγός, αλλά ο στρατός κατάφερε να ενώσει τα πάντα μαζί. Η πλατφόρμα θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί στον πραγματικό κόσμο σχετικά σύντομα. Ο Van Herk πίστευε ότι ο στρατός ήταν έτοιμος να εγκαταστήσει το λογισμικό και θα μπορούσε να το επικυρώσει στην επόμενη παγκόσμια άσκηση την άνοιξη του 2022. Τα πλεονεκτήματα αυτής της προγνωστικής τεχνητής νοημοσύνης είναι αρκετά σαφή. Αντί να αντιδρά απλώς σε γεγονότα ή να βασίζεται σε ξεπερασμένες πληροφορίες, το Πεντάγωνο θα μπορούσε να λάβει προληπτικά μέτρα, όπως ανάπτυξη δυνάμεων ή ενίσχυση των αμυντικών μέσων. Θα μπορούσε επίσης να προσφέρει μια ευκαιρία στην κυβέρνηση, πρόσθεσε ο Van Herk. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να βοηθήσει τους πολιτικούς να προλάβουν πράξεις επιθετικότητας ενώ βρίσκονται ακόμη στα αρχικά του στάδια. Φυσικά, υπάρχουν ακόμα ορισμένοι περιορισμοί. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν μπορεί να πει με βεβαιότητα τι συμβαίνει, καθώς ο ανθρώπινος παράγοντας εξακολουθεί να παίζει μεγάλο ρόλο. Ακόμα και έτσι όμως, η τεχνολογία θα μπορούσε να αξίζει τον κόπο εάν αποτρέπει μια ευνηδιαστική επίθεση ή οδηγεί σε διαπραγματεύσεις αντί για μια σύγκρουση.